Λοιπόν, βρισκόμαστε σήμερα εδώ στο χώρο των δικαστηρίων, στα Χανιά, για να εκφράσουμε την ενεργή συμπαράστασή μας στον αγωνιστή της ειρήνης, τον Γιώργο Νταγκουνάκη, και για να διαδηλώσουμε την θέλησή μας να σταματήσει εν τη γενέση η προσπάθεια που ξεκίνησε να ποινικοποιούνται πολιτικοί αγώνες στην περιοχή μας. Θεωρούμε ότι αν δεν αντιδράσουμε τώρα, όλοι οι φιλιρηνικοί, όλοι οι δημοκρατικοί πολίτες των Χανίων, θα ανοίξει ένας πολύ επικίνδυνος δρόμος για τη δημοκρατία στην περιοχή και στη χώρα μας. Και ακριβώς αυτό το νόημα έχουν και οι κινητοποιήσεις που κάναμε και επιπλέον και η συμπαράστασή μας εδώ, και θα παρευρεθούμε και στη δίκη σαν Επιτροπή Ειρήνης, σαν μάρτυρες υπεράσπισης του συγκεκριμένου αγωνιστή. Θεωρούμε απαράδεκτο ότι ξεκινάει μια αυτεπάγγελτη δίκη το 2004, την εποχή δηλαδή που βομβαρδίζουν το Ιράκ και σκοτώνουν ανηλαιώς χιλιάδες ανθρώπους, αμάχους, γυναίκες, παιδιά, να έρχονται εδώ οι δολοφόνοι και να τους δίνουμε την δυνατότητα με την έγκριση κάποιων δημοτικών αρχόντων να παρουσιαστούν σαν άνθρωποι που κάνουν κοινοφελή έργα στο νομό Χανίων και να εξηλαιώνονται. Θεωρούμε δηλαδή αδιανόητο την αντίδραση σε αυτή την τακτική, να την ποινικοποιούν αυτεπάγγελτα και επί κυβερνήσεως Πασόκ και με τη συνέχεια τώρα με την κυβέρνηση επί Νέας Δημοκρατίας, και νομίζουμε ότι η μαζική καταδίκη, όπως εκφράστηκε από όλους τους φορείς των Χανίων, ομόφωνη καταδίκη στο 99% των περιπτώσεων, γιατί ομόφωνη πιστεύουμε ότι είναι η θέληση της πλειοψηφίας του κόσμου και στα Χανιά να μην επιτρέψει την ποινικοποίηση της πολιτικής πάλης. Δηλαδή έχουμε φτάσει στο αδιανόητο κατά τη γνώμη μας σημείο, άνθρωποι οι οποίοι πολεμάνε ενάντια στην εξηλαίωση των δολοφόνων του Ιράκ και των άλλων χωρών, ενάντια στους δολοφόνους με κάθε πράξη, πράξη δημοκρατική, πράξη αγωνιστική, να βρίσκονται, να σέρνονται στα δικαστήρια και οι ίδιοι οι ένοχοι που θα έπρεπε να δικάζονται από διεθνή δικαστήρια για δολοφονίες και κατά της ανθρωπότητας, δολοφονίες αμάχων και παιδιών, να βρίσκονται αυτή τη στιγμή σαν κατήγοροι και οι υπόλοιποι να είναι κατηγορούμενοι. Είναι αδιανόητο κατά τη γνώμη μας. Σε λίγες μέρες η Κρήτη γιορτάζει τη μάχη της Κρήτης και θα έρθουν όλοι επίσημοι και μη επίσημοι να μας πούνε για το παράδειγμα προς μίμηση των προγόνων μας, των πατεράδων μας, των παππούδων μας, που αγωνίστηκαν ενάντια στους Γερμανούς, ενάντια στους Ιταλούς, ενάντια στην κατοχή της πατρίδας μας. Ένα παράδειγμα λοιπόν προς μίμηση, αυτό το παράδειγμα προς μίμηση ακολούθησε και ο σύντροφος ο Γιώργος Νταγκουνάκης, κάνοντας πράξη ότι αυτή τη στιγμή στο νομό μας υπάρχουν οι βάσεις της Σούδας, όπου πιστεύουμε σε ένα καθεστώς εξάρτησης, είναι μια κατάκτηση, είναι μια ξένη δύναμη πάνω στο ελληνικό έδαφος και ο χανιώτικος λαός οφείλει να τους διώξει. Επιπλέον έχουμε την έλευση των αμερικανικών και νατοικών στρατευμάτων, αυτών των στρατευμάτων που βορβαδίζουν παιδιά στη Ιουγκοσλαβία, στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, αυτών των στρατευμάτων που φυλακίζουν χωρίς δίκες, αυτών των στρατευμάτων που βορβαδίζουν αθώους, που σκοτώνουν γυναίκες και παιδιά. Και εμείς δεν μπορούμε, ο χανιώτικος λαός δεν μπορεί να δεχτεί αυτούς τους φωνιάδες των λαών να περάσουν από την κολυβίδα του Σιλοάμ. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση, αν πραγματικά πιστεύουμε ότι είναι χρέο μας η υπεράσπιση της εθνικής μας ανεξαρτησίας, να μην αφήσουμε αυτούς τους δολοφόνους ούτε γη ούτε νερό, λέμε, στους φωνιάδες των λαών. Αυτό λοιπόν το χρέος έκανε πράξη ο σύντροφος ο Νταγκουνάκης με τους υπόλοιπους συντρόφους και για αυτή την πράξη του δικάζεται, προσπαθώντας, πιστεύουμε, να στείλουν ένα μήνυμα στους Χανιώτες να φοβηθούν για να μην μπορέσουν να αγωνίζονται περισσότερο. Όμως, απόδειξε ότι όλοι οι φορείς των Χανιών, όλος ο λαός των Χανίων πήρε θέση εκτός από την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου για τους δικούς τους λόγους, πήρε θέση υπέρ του δικαιώματος του συντρόφου Νταγκουνάκη να αγωνίζεται και να μην ποινικοποιείται η πολιτική και η αντιπολιτευτική δράση. Πιστεύουμε ότι θα συνεχίσουμε σε αυτό το μοτίβο ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα της δίκης. Και φυσικά συμπαραστάτης στον αγώνα και του χανιώτικου λαού, όλου του κρητικού λαού, για να πάψει αυτό το όνειδος που αποτελούν
οι βάσεις των ΗΠΑ, ορμητήρια, πειρατικές βάσεις ενάντια όλων των λαών και του Κρητικού, αλλά σε πρώτη γραμμή αυτή την εποχή εναντίον του Ιρακινού, του Αφγανικού και άλλων λαών. Έχει ξεσηκωθεί όλος ο Κρητικός λαός με επικεφαλής τους Χανιώτες, οι οποίοι είναι τα κύρια θύματα αυτής της υπάρξης αυτής της βάσεως.